και αφήστε με. Η τραγική ιστορία μιας πονεμένης μάνας που έχασε ένα ζευγάρι γάντια. Σιγαράκι. Πηδήχτε με και αφήστε με. Ευχαριστώ. Πρόσεξε, μην πέσεις πιο κάτω στα πατώμορα. Ταινία σοκ. Γεμάτη έρωτα. Αλέξη! Αγωνία. Πάθος, εγκατάλειψη. Αλέξη! Δεν με θυμάσαι! Είμαι η Μάρθα! Ναι, Αλέξη. Είμαι η Μάρθα. Η μάνα του παιδιού σου! Δεν μπορεί να είσαι η Μάρθα. Είσαι... Ναι, Αλέξη. Πουτάνα. Έγινα πουτάνα, Αλέξη, για να μεγαλώσω το παιδί σου. Αυτό το πούστη. Πατέρα! Πατέρα! Πηδήχτε με και αφήστε με. Μια ταινία που δεν έχετε ξαναδεί, που δεν πρόκειται να ξαναδείτε, γιατί απλούστατα δεν πρόκειται να γυριστεί ποτέ. Η ιστορική